Ο Λευκός Οίκος δήλωσε την Παρασκευή ότι η επίθεση της Ρωσίας στη βορειοανατολική περιοχή Χάρκοβο της Ουκρανίας έχει σταματήσει και είναι απίθανο να προχωρήσει περαιτέρω. Ο Τζον Κίρμπι, εκπρόσωπος Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου, είπε ότι η άφιξη των Αμερικανικών όπλων βοήθησε να αλλάξει η τροχιά της μάχης γύρω από το Χάρκοβο, στην οποία οι ρωσικές δυνάμεις πραγματοποίησαν μεγάλη επίθεση γύρω στα μέσα Μαΐου. Μπόρεσαν να εμποδίσουν τις ρωσικές προόδους, ιδιαίτερα γύρω από το Χάρκοβο, είπε ο Κίρμπι. Οι Ρώσοι πράγματι έχουν κάπως ακινητοποιηθεί εκεί και η προέλασή τους στο Χάρκοβο έχει τελειώσει, επειδή έτρεξαν στην πρώτη γραμμή άμυνας των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων και ουσιαστικά σταμάτησαν. Αν δεν σταμάτησαν εντελώς, κάποιες μονάδες τους αποσύρθηκαν. Πρόσθεσε ότι η Ουκρανία εξακολουθεί να βρίσκεται υποπίεση και δεν θεωρούν τίποτα δεδομένο. Αλλά φαίνεται ότι έχουν σταματήσει. Η επίθεση της Ρωσίας στο Χάρκοβο ήρθε καθώς η Ουκρανία μόλις άρχιζε να λαμβάνει νέα αμερικανική στρατιωτική βοήθεια, με τη Μόσχα να επιδιώκει να εκμεταλλευτεί την καθυστέρηση περισσότερων όπλων και άμυνας και να λάβει περισσότερο έδαφος πριν φτάσει η βοήθεια σε πλήρη ισχύ. Η Ρωσία σημείωσε κάποια κέρδη στο Χάρκοβο όταν ξεκίνησε η επίθεση, καταλαμβάνοντας πόλεις και προχωρώντας προς την πόλη του Χάρκοβο, αλλά οι δυνάμεις εξακολουθούν να είναι εγκλωβισμένες σε μάχες βόρεια της πόλης, συμπεριλαμβανομένων μεγάλων μαχών γύρω από την πόλη Βολτσάνσκ.